Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Και εμείς. Είναι πράγματι πρωτοφανές σε ένα κοινοβούλιο μιας δημοκρατικής χώρας εντός 15 ημερών να συζητούμε συνεχώς για προγραμματικές δηλώσεις. Για μια κυβέρνηση η οποία ζήτησε ψήφο εμπιστοσύνης, την πήρε, αλλά παρέτησε τον Πρωθυπουργό της, και για μια κυβέρνηση η οποία δεν ψηφίστηκε και βρίσκεται εδώ προκειμένου να ανακοινώσει με τους ίδιους σχεδόν υπουργούς, στα ίδια σχεδόν υπουργεία, προγραμματικές δηλώσεις για μια περίοδο 3 μηνών. Αν βέβαια κανείς αναλύσει τη χθεσινή ομιλία του Πρωθυπουργού και των Υπουργών σήμερα, θα δούμε ότι για αυτό το έργο χρειάζονται τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, λυπάμαι που ο Πρωθυπουργός δεν είναι εδώ. Φαίνεται ότι του συνέστησα να βγει έξω όταν θα μιλήσω εγώ, γιατί δεν δέχεται να ακούσει κάποιον βουλευτή ο οποίος διαφωνεί και δεν δίνει ψήφο εμπιστοσύνης, παρότι το κόμμα του στηρίζει αυτή την κυβέρνηση. Αυτό είναι ίδιο της δημοκρατίας, αλλά φαίνεται έτσι συνηθίζεται στις μεγάλες οργανώσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βέβαια χαίρομαι που είναι οι κύριοι υπουργοί εδώ. Αλλά στο φίλο μου τον κύριο Ροντούλη θέλω να του πω ότι μου είπε κάποιος από το χωριό μου ότι όταν ζευγαρώνουν τα άλογα, λέει, με τα κομμάρια γίνονται μουλέρια και δεν αναπαράγονται. Άκουσα με προσοχή τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Παπακοσταντίνου. Ο κύριος Παπακοσταντίνου μας ανακοίνωσε πριν από λίγο ότι ο κύριος Παπανδρέου, ο τέος Πρωθυπουργός, έβαλε στο τραπέζι του αξίωμά του. Πριν 2 χρόνια μας έλεγε ότι ο Πρωθυπουργός, ο καινούργιος, ο Γιώργος Παπανδρέου, έβαλε στο τραπέζι τον πιστόλι του. Το σίγουρο πάντως είναι ότι ανεξαρτήτως το τι έβαλε στο τραπέζι ο Πρωθυπουργός, ο ίδιος Υπουργός, ο κύριος Παπακοσταντίνου, βρίσκεται εδώ προκειμένου να συνεχίσει το έργο αυτής της κυβέρνησης. Εχθές χρησιμοποιήθηκαν 2 λέξεις κλειδιά. Η λέξη αλήθεια και η λέξη εμπιστοσύνη. Θα προσπαθήσω λοιπόν επάνω σε αυτές τις λέξεις να δω ποιες είναι οι απόψεις της σημερινής κυβέρνησης και βεβαίως του Πρωθυπουργού. Αλήθεια σημαίνει πρώτα απ' όλα να δούμε πώς έγινε αυτή η κρίση στην Ελλάδα. Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι πειράχτηκαν τα στατιστικά στοιχεία με εντολή του κύριου Παπακοσταντίνου, όπως λένε οι υπάλληλοι της Στατιστικής Υπηρεσίας, και καταθέτουν σε δικαιοσύνη? Γιατί αν είναι αλήθεια, τότε πρόκειται για έγκλημα, το οποίο έγινε προκειμένου να οδηγηθεί η χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι ο πρώην Πρωθυπουργός και εν γνώση του Υπουργικού του Συμβουλίου και του πρώην Υπουργού Οικονομικών που βρίσκεται εδώ, μιλούσε με το Στροσκάν για είσοδο της χώρας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πριν ανακοινωθεί αυτό στη Βουλή στα κόμματα? Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι αποκρύπτεται ότι πουλήθηκαν τα CDS του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου έναντι 1,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων? Η τιμή του σήμερα με την τιμή των CDS είναι στα 26-25 δισεκατομμύρια δολάρια και μέχρι τώρα αρνείται η κυβέρνηση με παρέμβαση στον πρόεδρο της Βουλής, που παραλίγο τον έχουμε και πρωθυπουργό, να συζητηθεί η ερώτηση στη Βουλή, να απαντηθεί από το Υπουργείο Οικονομικών. Αρνήθηκε ο κύριος Παπακοσταντίνου να απαντήσει σε ερώτηση στη Βουλή. Αρνήθηκε ο κύριος Βενιζέλος, ο σημερινός αντιπρόεδρος, να απαντήσει σε ερώτηση. Έγινε περώτηση. Έληξε η θητεία της Βουλής. Καταθέσαμε περώτηση με τον κύριο Δημαρά και τον κύριο Βελόπουλο. Ξανά δεν προσδιορίστηκε και δεν θα προσδιοριστεί. Γιατί ο Πρωθυπουργός σημερινός, ως διοικητής Τραπέζης Ελλάδος, θα έπρεπε να ξέρει ότι αυτά τα στοιχεία υπάρχουν. Αλλά δεν τα δίνουν γιατί δεν μας λένε ποιοι είναι οι κερδοσκόποι. Με ποιες εταιρείες συνεργάζονται. Ποιοι κρατούν στα χέρια τους τον πλούτο των Ελλήνων, οι οποίοι γονατίζουν αυτή τη στιγμή για να ωφεληθεί το κράτος τα 26 δισεκατομμύρια που απεμπόλησαν, ενώ ξέραν ότι θα βάλουν τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Γίνεται έρευνα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εδώ και 2 μέρες ανακοινώθηκε, για τα κερδοσκοπικά παιχνίδια με το δημοψήφισμα. Ποιοι ήταν αυτοί που παίξαν τα νομίσματα? Μήπως ήταν μια εταιρεία, μια τράπεζα, η Dexia, την οποία κατέθεσα πριν 10 μέρες στη Βουλή, που τη διαχείριση του χαρτοφυλακίου έχει εταιρεία Unigestion, που δουλεύει ο αδερφός του πρώην Πρωθυπουργού, του κ. Παπανδρέου? Κάντε τα μούτρα σας έτσι, δεν δουλεύει στη Unigestion? Δουλεύει ή όχι? Θα απαντήσετε μετά, θα σας περιμένω. Λοιπόν, ακούστε, εδώ πέρα δεν είναι κολέγιο Αθηνών. Στη δικαιοσύνη είστε υποχρεωμένος να φέρετε τα στοιχεία και να τα κρατήσετε στη Βουλή. Και γελάτε, κύριε Υπουργέ, εις βάρος των Ελλήνων. Κύριε Υπουργέ. Ντροπή σας. Θα ξέρετε όμως ότι ο ελληνικός λαός θα μάθει την αλήθεια. Και είστε συνένοχος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι αλήθεια ή όχι
όπως αποκαλύπτει σήμερα ο δημοσιογράφος Μαρδάς και όπως απεκάλυψε ο πρόεδρος του συνασπισμού του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας, ότι δόθηκαν κονδύλια από το Υπουργείο Εξωτερικών σε ειδικές ημερομηνίες που ο κύριος Παπακοσταντίνου με τον Πρωθυπουργό πηγαίναν στο εξωτερικό για να δουν ξένους παράγοντες. Πού δοθήκαν τα κονδύλια, σε ποιους δοθήκαν τα εκατομμύρια από το Υπουργείο Εξωτερικών των Μυστικών Κονδυλίων, για ποιο λόγο? Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι η σύμβαση την οποία καλούμαστε, και είναι ένας από τους σκοπούς της στήριξης αυτής της κυβέρνησης, της απόφασης της 26 Οκτωβρίου, προβλέπει ότι το αγγλικό δίκαιο θα είναι εκείνο το οποίο θα ορίζει το τι θα γίνει με τα ομόλογα, και μάλιστα στα δικαστήρια του Λουξεμβούργου, για να καταλάβει δηλαδή ο λαός. Ενώ αυτή τη στιγμή με το ελληνικό δίκαιο μπορούμε να διαπραγματευτούμε το 90% των ομολόγων μας, πάμε με το αγγλικό δίκαιο, το οποίο δεσμεύει δημόσια και ιδιωτική περιουσία. Και θα πάνε να το κάνουν παράνομα και αντισυνταγματικά και άκυρα. Όπως παράνομα αντισυνταγματικά και άκυρα ο κ. Παπακοσταντίνου υπέγραψε την πρώτη Δανειακή Σύμβαση, την οποία αν δώσουμε ψήφο εμπιστοσύνης την επικυρώνουμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι αλήθεια ή ψέματα ότι δεν υπάρχει διάταξη για να βρούμε από την Ευρωζώνη? Καμία διάταξη να μας βγάλουν από το ευρώ. Ενεργοποιήστε αν θέλετε το 122 της Συνθήκης της Λισαβόνας, το οποίο δεν απαιτεί μόνο πλειοψηφία και δεν υπάρχει βέτο. Και η δεύτερη λέξη, γιατί δεν έχω χρόνο, είναι η λέξη εμπιστοσύνη. Ποια είναι η εμπιστοσύνη που θα μπορούμε να δείξουμε σε έναν πρωθυπουργό, για τον οποίο σήμερα η γαλλική εφημερίδα Le Monde αναφέρει ότι είναι από τους αρχιτέκτονες, από τους προτεργάτες της μεγάλης τράπεζας Goldman Sachs, η οποία ορίζει τη νέα τάξη πραγμάτων, η οποία Goldman Sachs παρεμβαίνει και στην Ιταλία. Δεν τα λέμε εμείς, δεν τα λέει η εφημερίδα Δημοκρατία ή κάποιες εφημερίδες που πιστεύετε ότι κάνουν αντιπολίτευση. Η εφημερίδα Le Monde, η γαλλική, το λέει και το καταθέτω στη Βουλή. Μιλάει για το τρίπτυχο Σαρκοζή, Ντράγκη, Μόντι, το δίκτυο της Goldman Sachs στην Ευρώπη. Σε αυτή την εταιρεία βέβαια εργαζόταν και ο κύριος Παπακοσταντίνου παλιότερα. Τέλος Ας χρόνου, δούμε κύριε λοιπόν, συνάδελφε. εάν θα λειτουργήσει ως πρωθυπουργός ή πρώην υπάλληλος. Τελειώνω, κυρία Πρόεδρε, τελειώνω. Υπάρχει ή όχι εμπιστοσύνη σε έναν πρωθυπουργό που αν μεν κρατήσει την πατριωτική του στάση εκ δεσφήνας ορμόμενος έχει καλός, αν όμως πράξει αυτά τα οποία υπόσχεται στην τριμερή, που είναι μέλος μαζί με τα συμφέροντα εκείνα των μέσων μαζικής ενημέρωσης που του στήριξαν, όπως τον κύριο Παπαχελά, οδηγούν πρώτα απ' όλα σε απαξία των πολιτικών, δεύτερον σε καταράκωση κάθε θρησκείας και τρίτον σε παγκοσμιοποίηση με επικράτηση των αγορών και των τραπεζών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εγώ δεν δίνω ψήφο εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση. Σας καλώ να αναλογιστούμε όλοι ότι ίσως είμαστε η τελευταία Βουλή, γιατί η επόμενη Βουλή είναι συμφωνημένο να γίνει με λίστα και κάποιοι από εμάς δεν θα είμαστε μέσα στη λίστα, γιατί μιλάμε πολύ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε υπεύθυνοι για τις γενιές που έρχονται. Ας λάβουμε όλοι τις δικές μας ευθύνες. Ευχαριστούμε τον κύριο Καμπέν.